10 Μαΐου 2011, η εταιρεία κολοσσός Microsoft ανακοινώνει πως επιδιώκει να αγοράσει το Skype έναντι του αστρονομικού ποσού των 8,5 δισεκατομμυρίων δολαρίων. Και όντως το αγοράζει τον ίδιο μήνα. Ξέρετε όλοι το Skype, δεν θα πολυλογήσω. Αυτό που θέλω να κρατήσω από το Skype είναι πως συνδέει τόσο άμεσα. Εγώ είμαι και άσχετος από τεχνολογία. Παρ' όλα αυτά χρησιμοποιώ όλα αυτά τα μέσα και με εντυπωσιάζει ακόμα και σήμερα που το έχω και στο κινητό μου πόσο εύκολα μπορώ να επικοινωνήσω με όποιον θέλω, είτε γραπτός, είτε με βίντεο ή και να κάνω και άλλα πράγματα. Ό,τι θέλει ο καθένας. Αυτή η σύνδεση, η επικοινωνιακή σύνδεση, πραγματοποιείται και στην κανονική μας ζωή. Και ένας χώρος στον οποίο πραγματοποιείται είναι και το μπαρ. Δηλαδή κάπως στο μυαλό μου συνδέω λίγο το Skype με το μπαρ ως προς το γεγονός ότι φέρνει τους ανθρώπους πιο κοντά. Με διαφορετικό εντελώς τρόπο, φυσικά. Αυτό που φέρνει κοντά τους ανθρώπους στα μπαρ, εκτός από τα σφινάκια που όλοι μαζευόμαστε και τσουγκρίζουμε και είναι σούπερ, είναι και τα εντυπωσιακά ποτά. Τα ωραία ποτά και τα εντυπωσιακά σε εμφάνιση ποτά. Γι' αυτό εγώ τώρα, αν και δεν μου αρέσουν τα εντυπωσιακά ποτά με τις έντονες γαρνιτούρες, θα κάνω ένα πραγματικά εντυπωσιακό ποτό και πολύ ωραίο στη γεύση, καλοκαιρινό μια που είναι άνοιξη, νομίζω σούπερ θα ικανοποιήσει όλους. Να σημειώσω επίσης ότι το μπαρ έχει ένα ιδιαίτερο χαρακτηριστικό που δεν το γνωρίζει πολλοί κόσμος. Το βιώνουμε σχεδόν σωματικά, συναίσθητα, αλλά δεν το γνωρίζουμε. Το μπαρ, και εννοώ αυτό εδώ το χώρο, είναι στην ουσία δημόσιος χώρος. Το έχετε σκεφτεί ποτέ έτσι? Δηλαδή είναι εντελώς διαφορετικό να κάτσεις σε ένα τραπεζάκι που είσαι ιδιωτικά εντελώς με τους φίλους σου, με την πλάτη σου στον τοίχο, και εντελώς διαφορετικό να κάτσεις στο μπαρ. Και ο μπάρμαν, αν είναι καλός και έχει κέφι, μπορεί να συνδέσει τους ανθρώπους στο μπαρ. Θα χρησιμοποιήσω Boston Shaker γυάλινο για να δείτε λίγο τα χρώματα και τα υλικά πώς αναμειγνύονται. Και μια που το Skype είναι μπλε, θα βάλω blueberries. Τα blueberries είναι τα μύρτιλα. Αυτά τα ωραία στρογγυλά φρουτάκια. Θα καλύψω τον πάτο του shaker, να σας βάλω λίγο ακόμα. Και θα μαντλάρω. Θα χρησιμοποιήσω δηλαδή το γουδί, θα πατήσω τα μύρτιλα, απλά να τα σπάσω, δεν θέλω να γίνει πολτός. Θα μας δώσουν αυτό το ωραίο μοβ χρώμα, βιολετή. Νομίζω πρέπει να βάλω 2 ακόμα. Perfect. Lime. Το lime έχετε δει στα μπαρ, συνήθως το έχουν έτοιμο στημένο για οικονομία χρόνου. Αν έχετε την ευκαιρία εσείς, σας προτείνω να κάνετε το εξής. Να πάρετε το lime, να το κυλήσετε λίγο πιέζοντάς το, θα βοηθήσει να βγάλει όλους τους χυμούς έτσι. Και να το πιάσετε έτσι, δηλαδή να το ακουμπήσετε στο shaker και να το στύψετε κατευθείαν μες στο shaker. Εκτός από τους χυμούς, με αυτόν τον τρόπο πετυχαίνουμε να βγάλει και τα αρώματα και τα αιθέρια έλαια από τη φλούδα κατευθείαν μες στο ποτό μας. Τώρα θα βάλω λίγο ακόμα εγώ. Νομίζω είναι αρκετό. Και αμέσως έχετε φρεσκάδα, παιδιά, είναι απίστευτο. Λοιπόν, και λίγο ζαχαρίτσα. Χρησιμοποιούμε τη ζάχαρη, θα δώσουμε όγκο, να γλυκάνουμε το ποτό μας, να αναδείξει τις γεύσεις και τα αρώματα. Δεν θα βάλω πολύ, 15 ml. Ένα από τα πιο καλοκαιρινά ποτά, ρούμι. Ένα απλό κουβανικό ρούμι. 50 ml από αυτό. Μπορείτε να βάλετε όποιο ρούμι θέλετε, πραγματικά. Ακόμα και παλαιωμένο ρούμι μπορούμε να βάλετε. Και έχω τώρα τη φρεσκάδα από το lime, τις φρουτένιες γεύσεις από το μύρτιλο. Θέλω να βάλω και μια αψάδα και γι' αυτό θα χρησιμοποιήσω ένα λικέρ ginger. Με βολεύει πιο πολύ σε αυτή τη συνταγή το λικέρ και όχι το φρέσκο ginger που το αγαπώ επίσης πάρα πολύ. 20 ml θα βάλω από αυτό. Το ginger δουλεύει πολύ ωραία, δημιουργεί ένα βάθος στη γεύση που μου αρέσει πάρα πολύ. Και για να το κάνω πιο καλοκαιρινό, πιο εξωτικό, θα βάλω και νερό καρύδας. Αυτό είναι βιολογικό νερό καρύδας, μπορείτε να το βρείτε σχεδόν παντού. Από αυτό θα βάλω 30 ml. Θα μας το κάνει πιο εξωτικό. Και ένα από τα αγαπημένα μου σημεία, χτυπάμε το shaker.
ανοιχτό πάγο. Και θα σερβίρω σε αυτό το γουδί. Σουρώνω με αυτό το strainer. Δείτε το χρώμα. Βιολετή, τέλειο χρώμα. Και μέχρι πάνω να ξεχυλίζει τριματισμένο πάγο. Σας έχω ξαναπεί, μην φοβάστε τον πάγο. Πολύ πάγο στα ποτά. Και λίγο ακόμα. Τώρα θέλουμε να το κάνουμε εντυπωσιακό. Θα πάρω τη λαϊμόκουπα, δηλαδή το λάιμ που έστυψα. Θα το βάλω εδώ. Θα βάλω 2 καλαμάκια, πάντα μετρημένο πάγο καλαμάκια. Και θα βάλω μέσα στο λάιμ λίγα μύρτιλα. Και για να πετύχω κι άλλη φρεσκάδα, θα προσθέσω στην κορυφή του ποτού και δυόσμο. Μια φουντίτσα είναι αρκετή. Ένα ελαφρό χτύπημα επίσης είναι αρκετό. Παίρνω τα πάνω φιλαράκια του δυόσμου, που είναι τα πιο νεαρά φιλαράκια, που μυρίζουν και πιο πολύ. Και θα τα βάλω εδώ, στο καλαμάκι μου. Λίγα ακόμα μύρτιλα. Και αυτό είναι το κοκτέιλ μας. The call ended cocktail. Enjoy!